Γεια σας παιδιά, εδώ είναι Σοφία εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα κάνω ένα βίντεο για τους πιο νέους στο Stardoll που δεν γνωρίζουν και αυτά γενικώς στο Stardoll. Λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχει όλο αυτό. Εδώ πέρα εγώ είναι πως ξεκίνησα. Ας ξεκινήσουμε, εγώ έτσι ξεκίνησα. Πιο rock και πιο punk. Εδώ πέρα ξανά και εδώ. Μου είχαν βάλει 79 αντί για 50. Επιλογή καρταρόμπας, ανανέωση της Καηλής 3. Χρειάζεται εδώ πέρα να συλλέξεις 50 καρδιές επάνω. Καλαγένεια Stardoll Academy, μάθημα τέχνης στη σημαίνει τώρα δεν φαίνονται. Stardoll αθλήματα που κάνεις δικά σου. Συνέντευξη στυλ. Δική σου μάρκα μόδας μέρος 3 και εδώ πέρα πρέπει, νομίζω πως χρειάζεται 50. Δεν θυμάμαι ακριβώς γιατί έχω πολύ καιρό να τα κάνω. Πρόεδρος Stardoll Academy. Πριν, μετά. Αυτή βέβαια δεν είμαι εγώ. Είναι μια άλλη, επειδή τότε δεν είχα μαλλιά. Πορτοφόλιο στη λίστα, κόκκινο χαλί. Μυστικά σχεδίου. Εβδομάδα μόδας Παρίσι μέρος 2. Εδώ πέρα μου αρέσει γενικώς που φοράμε όλοι οι ίδια παπούτσια, ίδια ρούχα, ίδιες μπλούζες, το ίδιο στιαν, μόνο που ξέχασα εδώ πέρα να βάλω παπούτσια. Εγώ είμαι αυτή, με χάλια μαλλιά, τότε χάλια. Εδώ πέρα θεραπεία με ψώνια, δύσκολα έργα. Φωτογράφηση μόδας μέρος 1, μέρος 2, όχι μέρος 1 ακόμα είναι, μέρος 3 που δεν χρειαζόταν καρδιές, εξώφυλλο μόδας μέρος 2, πάρτι με λασάρισμα μέρος 2, δυναμικό, ναι, δυναμικό γεύμα. Εδώ πέρα έπρεπε να ντύσουμε μια κούκλα και να διαλέξουμε ρούχα. Εγώ έβαλα και άλλη μία. Και εδώ πέρα εμένα, το δωμάτιό μου. Παλιά έτσι ήταν, απλώς μου είχε μπει ένας hacker και μου διέγραψε τα πάντα. Εδώ πέρα πιτζάμα πάρτι πριν μετά. Βασικά ήθελα 2 φωτογραφίες. Έμπνευση. Εγώ εδώ πέρα επειδή ήταν καλοκαίρι τότε με είχα ντύσει τελείως. Σωσίας δημοσιότητας μέρος 1. Επειδή Μαριάννη ήταν σίγουρα αυτό το διάλεγα. Σωσίας δημοσιότητας μέρος 2. Εγώ παλιά. Αστραφτερή σουίτα. Πέρασε στο μάθημα. Συνήθως ένα μυστικό είναι να πάντα να διαλέγετε, να κρατάτε τα $Stardoll σας, δηλαδή τα χρυσά, να παίρνετε με Star Coins που είναι τα μοβ και να διαλέγετε ρούχα, π.χ. στο Star Dancing υπάρχει με 50 Star Coins. Αυτό μπορεί να είναι άσχημο, μα εντάξει, το προτιμάς αντί να πληρώσεις 3 $Stardoll, καταλάβατε. Ψώνω στο Λονδίνο, όλα αυτά είναι πολύ φθηνά, 10 Star Coins, 10, θα θυμάμαι 50, ιστορικό του μέλλοντος. Τελική εργασία μόδας μέρος 1, μέρος 2, μέρος 3, μέρος 4, μέρος 5, μέρος 6. Και στο μέρος 6 χρειάζεσαι ξανά 52 καρδιές, από όσο νομίζω. Εδώ πέρα είναι αυτοί που έχουν το Academy, Jax. Πάμε στην Jax. Αν παρατηρήσετε, μπορεί να λένε πριν 3 μήνες, με μπαίνουν καθημερινά σχεδόν. Μπορεί να τους λέει ότι είναι πρόεδρος του Stardoll Academy, γιατί αυτή είναι η πρόεδρος του Stardoll Academy. Μα εντάξει, μπαίνουν σαν ένα κανονικό, απλώς άλλη κούκλα. Εδώ πέρα πάμε στην επόμενη. Είναι επειδή το έχω τελειώσει. Στον Ben. Τώρα σας δίνω μερικές από τις σουίτες, γιατί έχουν εκατομμύριες, μόνο αυτός έχει 2, από όσο νομίζω. Εδώ πέρα, Michael.
τα έχουν κλειδωμένα οι περισσότεροι. Πάμε στη Steph. Είδατε εδώ πέρα τη δείχνει αλλιώς και τώρα εδώ πέρα είναι ντυμένη αλλιώς, καταλάβατε. Μπορούν να την έχουν και να την δίνουν όπως θέλουν, με το δικό του στυλ και αυτά. Επίσης κοιτάξτε, 1, 2, 3, 4, 5, είναι 5 η δουλειά των ονείρων της, είναι σχεδιάστρια ομορφιάς. Δηλαδή και τώρα σε κάθε, για να φτιάξει ένα πορτοφόλιο σχεδίων, εκείνη πάει όταν θέλει για σαλόνι ομορφιάς, για να ψωνίσει σε σκουλαρίκια και τέτοια. Ο Ben είναι στη λίστα διασημοτήτων. Εδώ πέρα σου λέει πότε χρειάζεται να ντύσεις κάποια κούκλα, πότε χρειάζεται να αγοράσει ρούχα και τέτοια. Επαγγελματίας σκεΐτας. Αυτή είναι, της αρέσουν πολύ τα σκηνικά. Σχεδιάστρια μόδος είναι συνέχεια με τη μόδα, όταν σου λέει να ράψεις κάτι και τέτοια. Πάμε να δούμε και τη Hailey που δεν την έχουμε δει. Ορίστε, και αυτή έχει διαφορετικά μαλλιά. Αχ, τι ωραίο! Κρεβάτι. 30. 4. Αχ, τι ωραίο που είναι γεμάτο στα λευκά. Και ο καθένας είναι από διαφορετικές χώρες. Και η Sweetest είναι ένα φωτογράφος που λέει σου λέει να βγάλεις φωτογραφίες και τέτοια. Πήρε σε πάρτι και βάλει μια φωτογραφία. Να είδατε πως είναι. Τέλος πάντων, και με αυτά συνήθως, με τα πρώτα, τα πιο συνηθισμένα είναι να πάρεις αυτά. Αυτά είναι μετά από 3 χρόνια, να τα πάρεις και μετά από 7. Πολύ σπάνιο το παίρνουν. Εδώ πέρα, και αυτά είναι και αυτά πρέπει να αγοράσεις. Αυτά είναι μόνο για Superstar, για royalty. Συλλογή και αυτό μόνο όταν φτάσεις σε level που παίρνεις και την 4η σουίτα για να μπορείς να ξεκλειδώσεις αυτό. Επίσης μπορείς να γίνεις Superstar και να το κάνεις από μόνος σου και να σου ξεκλειδωθούν και οι 12 σουίτες και μετά μπορείς να αγοράσεις πάρει μια από τις πολυτελείς κολεξιόν της σουίτας και τέτοια. Αυτά είναι πολύ δύσκολο να τα πάρεις, πολύ σπάνια τα έχουν όλα. Εγώ εδώ πέρα έχω κάνει από το blog μου μισό λεπτάκι να διορθώσω κάτι, γιατί ήταν οι Superstar μπορούν να βάλουν και ήχο να ακούγονται μόλις μπαίνεις κατευθείαν στη σελίδα τους, ταραν και τέτοια. Στο blog μου έχω όλα αυτά τα γράμματα, όποιος θέλει μπορεί να πάει να το δει. Συγγνώμη που είναι έτσι στο Facebook. Τέλος πάντων, στη σουίτα σου μπορείς να την προσαρμόζεις όσο θέλεις. Εδώ πέρα για τις πολυτελείς κολεξιόν είναι αυτές και εδώ πέρα μέχρι όλες αυτές μπορείς να ξεκλειδώσεις μόνη σου, ανάλογα με τα level σου. Και σε κάθε level ξεκλειδώνεις και κάποια πράγματα. Π.χ. σε μένα εδώ μου λέει ξεκλειδώνεις αυτό στο επόμενο επίπεδο και δεν έχει άλλα, όμως σε κάποια έχει. Βέβαια μόλις μπήσεις στο level 1 που σου δείχνει. Τέλος πάντων, συγγνώμη. Συγγνώμη, ακούγεται. Τέλος πάντων, πας εδώ πέρα, πατάς το level που είσαι, δεν το πατάς ακριβώς, το ακουμπάς και πατάς σχέδισε στραπώνεις. Και εδώ πέρα πατάς σχέδιασε το δικό σου χτένισμα και λέει μπορείς να κάνεις μόνο ένα, δεν χρειάζεται να το αγοράσεις και μετά να το πετάξεις αυτό σου χρειάζεται. Εμένα αυτό μου αρέσει πάρα πολύ, Love is True, και το σαλγκαράκι μου, αυτό το λαογκάρι. Μόδα,
να φτιάξεις και να κερδίσεις πάλι star points, διακόσμηση, η μόδα κάνεις το δικό σου και δεν το κάνεις το ίδιο στη διακόσμηση και στα κοσμήματα. Το bazaar είναι μόνο για τις superstar και τις royalty. Βέβαια εδώ πέρα σου δίνει ότι μπορείς να πουλήσεις και μπορείς μέχρι 600 star coins μέχρι εσύ παίρνεις 540 και η τιμή του Star Bazaar είναι 600. Να το πω έτσι, είναι οι φόροι. Όλοι έχουμε φόρους. Και εδώ πέρα δίνεις 540 και δίνεις το pen η άλλη για 600 και το παίρνεις εσύ 540. Τέλος πάντων, το ίδιο αυτά. Είναι μόνο για Superstar. Εδώ πέρα σου δείχνει τι κάνει ο καθένας πριν μια ώρα. Π.χ. η Ρόζα 2059 και Star Coins 3 ώρες πριν. Εδώ πέρα μπορείς να κλειδώνεις τη σουίτα σου. Κλείδωσε το δωμάτιο για τους επισκέπτες, δεν μπορούν να το δουν και μετά πατάς αποθήκευση. Εδώ πέρα ειδοποιήσεις, βλέπεις εδώ πέρα τα νέα ρούχα, οι επιλογές της ημέρας, τα blog και όλα αυτά τέλος πάντων. Συγγνώμη. Εδώ πέρα έχει mini games. Και όλα αυτά. Οι διαγωνισμοί. Εδώ πέρα έχει συνήθως πολλούς, δεν έχει για πολλούς. Στα mini games μόλις πάτε θα δείτε ένα quiz ασφαλείας. Εγώ βέβαια το έχω κάνει και πρέπει να το κάνεις για να κερδίσεις και επίτευγμα και επίσης για να είσαι πιο ασφαλής. Μετά πας και στους κανόνες και τέτοια. Ποτέ μην καταλαβαίνεις ότι και καλά όταν λένε κάποια blog ότι θα γίνεις δωρεάν superstar ή θα πάρεις δωρεάν $100, ποτέ δεν είναι αυτό, μόνο σε εργασίες γίνεται να το πάρεις και στο μυστήριο δώρο της ημέρας και διαλέγεις μόνο μια φορά την ημέρα γίνεται αυτό να το πάρεις. Αυτό ήταν για σήμερα, θα σας δω την επόμενη φορά, γεια σας!